Εσύ είσαι γρήγορος. Εντάξει, μωρέ, δεν είναι και πολύ δύσκολο. Δεν μπορούμε πάντα να βάλουμε τους καλεσμένους μας. Η Ροξάνη, ας πούμε, ακόμα δεν ήρθε. Είμαι μόνη μου. Για να δω. Να την Ροξάνη, θα την περιμένουμε ένα λεπτάκι. Να μπει. Αχ, πόσο χαίρομαι που ήρθες. Τι ωραία που ήρθες. Είναι μεγάλη μου χαρά. Εγώ τους ανθρώπους που με στηρίξαν από την αρχή δεν τους ξεχνάω. Δεν θέλω να το λες αυτό. Όχι, δεν το λέω για την αλήθεια. Σε ευχαριστώ πολύ, Παναγιώτη. Ροξάνη, μας ακούς? Ναι, σας ακούω. Εσείς με ακούτε? Μια χαρά σε ακούμε. Σε βλέπουμε κιόλας, Παναγιώτη. Θέλεις να σε βλέπουμε? Για αρχή καλά είναι. Μετά, άμα ο κόσμος θα βγω. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, κάτσε να το βάλω λίγο πιο ψηλά μου. Κάτσε να βλεπόμαστε, Παναγιώτη, να μην μιλάς μόνος σου. Ναι, εγώ δεν ανοίγω κάμερα, παιδιά, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν πειράζει. Θα τα λέμε εδώ εμείς. Η Ροξάνη κάνει λίγο πίσω όμως για να φαίνεσαι. Φαίνεται μόνο το έτσι. Ωραία. Τώρα και τα γυαλιά μου να βλέπω. Κάτι ψάχνει ο Παναγιώτης. Θέλω να βάλω λίγο πιο ψηλά την κάμερα. Είσαι μια χαρά. Πάρα πολύ ωραία. Να ξεκινήσουμε. Ναι, να πούμε καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα, Παναγιώτη. Καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα εδώ στον κόσμο που μας ακούει. Να πούμε λίγο πρώτα στη Σοφία, στη Ζαφύρα, καλησπέρα στην κυρία Αφροδίτη, στην Ρένα Ερμιόνη, στην Ελένη τη Τζαντήρα, καλοτάξω το βιβλίο, στην Άννα τη Ματθαίου. Έχουμε ένα αντίτυπο από τις εκδόσεις Διόπτρα, μας δίνουν για ένα αντίτυπο του βιβλίου. Γι' αυτό μπορείτε να αφήνετε τα σχόλια και να ρωτάτε κι εσείς ό,τι θέλετε. Και ο Παναγιώτης, άμα θέλει, απαντάει. Μόνο μην με ρωτήσουν για το ζώδιό μου, γιατί δεν μου αρέσει η αστρολογία. Εντάξει. Ωραία, τι ζώδιο είσαι. Λοιπόν, σε περίπτωση που υπάρχει κάποιος που δεν σε ξέρει, γιατί δεν νομίζω ότι υπάρχει πλέον κάποιος που δεν σε ξέρει, πες μας λίγο ποιος είσαι, πότε γεννήθηκες, όχι τι ζώδιο είσαι. Όχι μόνο από το ζώδιο, το σκέφτομαι. Πες μας κάτι για σένα. Λοιπόν, να καλωσορίσω και εγώ όλες τις κυρίες ή και τους κυρίους που έχουν επί μέσα. Είμαι ο Πάνος ο Δημάκης, γεννήθηκα πριν πολλά χρόνια, πάνω από 40 θα πω, στην Αθήνα, αλλά έχω μεγαλώσει στην Αρκαδία, στο Άστος Κοινορίας, όποιοι το ξέρουν. Το ξέρουν αρκετοί πλάκα-πλάκα, γιατί έχει γίνει και η Β' Αθλοσυνέλευση σε εμάς. Και είναι και τουριστικό. Μεγάλωσα εκεί, στα 18 μου στην Αθήνα, σπούδασα αγγλική φιλολογία και έκτοτε ασχολήθηκα με πράγματα που έχουν να κάνουν με τη γλώσσα. Δηλαδή, διδάσκω ξένες γλώσσες, αγγλικά και ισπανικά κυρίως. Μεταφράσεις, επιμέλειες, έχω κάνει, πώς το λένε, copywriting σε site, γράφω. Κοινώς, ό,τι και να έχω κάνει στη ζωή μου, πάντα περιστρέφεται γύρω από τη γλώσσα. Και νομίζω ότι αυτό έγινε σαν μια εσωτερική ανάγκη μου να ασχοληθώ με αυτό το φαινόμενο. Είτε είναι λογοτεχνικά, είτε είναι ας πούμε, έχω και ένα podcast εδώ και ένα χρόνο, το «Χίλιες και μια λέξεις», το οποίο ασχολείται με την ετυμολογία της ελληνικής γλώσσας, όχι όμως με ένα πολύ ακαδημαϊκό τρόπο. Όσοι με έχετε ακούσει, θα έχετε δει ότι έχει και το χιούμορ του και προσπαθώ να είναι αρκετά εύληπτο, χωρίς να γίνει το κουραστικό, αλλά ταυτόχρονα να μας δείξει πώς η γλώσσα μας όχι υπερτερεί των άλλων, δεν με ενδιαφέρει να αποδείξω κάτι τέτοιο, αλλά γιατί πρέπει να είμαστε περήφανοι για τα ελληνικά. Τι άλλο να σας πω για μένα. Είμαι στο Cherries εδώ και 2 χρόνια, είμαι στον 3ο χρόνο, λογικά θα πάμε και 4ο, κάτι τέτοιο μαθαίνω, πάει πάρα πολύ καλά. Τι άλλο. Τι άλλο θέλω να σας πω.
Να σε βοηθήσω εγώ. Έχεις γράψει αυτό το ποτάμι το χιλίων τυφλών, είναι το δεύτερο βιβλίο σου. Έχεις γράψει και τις 17 κλωστές, τις οποίες επίσης νομίζω ότι τις γνωρίζουν όλοι. Αλλά άμα θέλεις, πες μας λίγα λόγια για αυτό το βιβλίο και πες μας και τι γίνεται, πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή. Έχουν τελειώσει τα γυρίσματα, τι συμβαίνει με τις 17 κλωστές. Πρώτα να σας πω ότι έχω γράψει 2 λεξικά. Το ένα λέγεται ευερβενιώτικο ιδίωμα, είναι το ιδίωμα του χωριού μου. Βασικά δεν μιλάνε μόνο στο χωριό μου έτσι στην Αρκαδία, αλλά εγώ επέμεινα σε αυτό ως ένα κομμάτι του ευρύτερου πολωνησιακού ιδιώματος και έχω γράψει και ένα ετυμολογικό λεξικό της Αγγλικής, το ετυμολέξικον, το οποίο το διδάσκω στους μαθητές μου. Έχει εκδοθεί κανονικά. Αυτό είναι το βιβλίο μου που είναι το πιο άγνωστο, γιατί ο εκδοτικός οίκος δεν έχει καταλάβει μάλλον τι έχει στα χέρια του. Τέλος πάντων, γιατί είναι ένας άλλος εκδοτικός αυτό. Να σε διακόψω λίγο. Αυτό το ιδίωμα που είπες, θα μας δώσει ένα παράδειγμα? Κοίτα, σε γενικές γραμμές τα πελοποννησιακά δεν είναι ιδιαίτερα δύσκολο να καταλάβεις, με την έννοια ότι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της νεοελληνικής γλώσσας που μιλάμε όλοι στην Ελλάδα έχει βασιστεί στο πελοποννησιακό ιδίωμα, γιατί η Πελοπόννησος ελευθερώθηκε πρώτη. Όμως, εγώ μεγαλώνοντας άκουγα πάρα πολλές λέξεις από την παππού, τη γιαγιά, τη μάνα μου, είτε ο πατέρας μου είναι από το Άρgos, αλλά και εκεί τους ξέρουν κάποιους. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Αν έχω φάει εγώ και τεντώνομαι, δεν θα πούμε τεντώνομαι, λέμε ντεροξυλιάζομαι. Αυτό το πράγμα, αυτό λέγεται ντεροξύλιασμα. Παράδειγμα, να σας πω ένα άλλο. Και αυτό δηλαδή στο λεξικό γράφεις, ας πούμε, τεντώνομαι, ντεροξυλιάζομαι, ίσον τεντώνομαι. Και με την ετυμολογία, όσες κατάφερα να βρω. Παράδειγμα, αν εσείς τώρα πείτε, ξέρω εγώ, στο σπίτι, πάω μια βολτίτσα και τελικά έρθετε μετά από 5 ώρες, τότε μπορεί να σας πει, ξέρω εγώ, ο άντρας σας, ο σύντροφος, ο πατέρας σας, ξέρω εγώ, τι μπολογιούρο είσαι εσύ. Μπολογιούρο είναι το ρήμα μπολογιουρίζω, που σημαίνει πολύ γυρνάω. Δηλαδή, κατά βάση, χαζολογάω εδώ και εκεί, είναι ο μπολογιούρης και η μπολογιούρο. Αυτές οι λέξεις, και πάρα πολλές άλλες. Φανταστείτε, εγώ μάζεψα 2.700 λέξεις. Γύρω στις 1.000 καταλαβαίνουν όλοι στην Ελλάδα, όμως τις έγραψα επίτηδες, γιατί δεν είμαι σίγουρος ότι τα παιδιά που είναι κάτω από 10 θα τις λένε στα επόμενα 10-20 χρόνια. Και έτσι ήθελα κάπως να τις διασώσω. Για να διασωθεί σαν παράδοση. Ναι. Αλλά πάρα πολλές έχουν χαθεί εδώ και αιώνες, εδώ και δεκαετίες. Δηλαδή, μπορεί να είναι εργαλεία με τα οποία φτιάχνανε οι τυρί, ξέρω εγώ, που πλέον δεν υπάρχουν, γιατί πιθανώς έχει βιομηχανοποιηθεί, έχει μηχανοποιηθεί η διαδικασία. Αυτό είναι το πρώτο μου βιβλίο, μετά το ετυμολέξικον, και μετά βγήκαν 17 κλωστές, τον Ιούλιο του 20, και το αστείο είναι ότι οι κλωστές έγιναν best seller στις μεγάλες εφημερίδες, δεν λέω απλά για κάποιο βιβλιοπωλείο. Αυτές οι λίστες που βγαίνουν στις εφημερίδες, στο Καθημερινή, στο Βήμα, έγινε 3 χρόνια μετά. Ποιος να μου το έλεγε. Και αυτές τις μέρες είναι στο top 10 και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Γράφτηκαν τότε, μάλλον βγήκανε τότε, εν τω μεταξύ έγινε η σειρά. Η σειρά έχει τελειώσει. Έχει τελειώσει ήδη από τον Ιούλιο. Προβλήθηκαν 3 επεισόδια στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης, στη διάρκεια του Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης, στην αίθουσα του Ανιές Μαρκετάκη, πριν 15 μέρες. Είχα τη μεγάλη χαρά να είμαι εκεί. Ήταν πολύ συγκινητικό, γιατί πρώτον, επειδή προβλήθηκαν εκεί, και επίσης γιατί τις είδα. Είδα τα 3 από τα επεισόδια. Είναι 6 επεισόδια συνολικά. Είναι μια εξαιρετική σειρά. Σωτήρης Τσαφούλιας, για όσους δεν το ξέρουν, στην σκηνοθεσία. Στο σενάριο είναι η Μιρέλα Παπαϊκονόμου. Αυτή νομίζω ότι ξέρουν όλοι. Και η Κάτια Κισονέργη, παραγωγή Tanwir και κανάλι Κοσμοτέ. Για όσους δεν έχουν Κοσμοτέ, θα τους προλάβω, μην ανησυχούν. Θα βγει του χρόνου και σε κανονικό κανάλι. Γιατί οι παραγωγές της Κοσμοτέ βγαίνουν και μετά και σε κανάλι, ας πούμε, το έτερο εγώ βγαίνει στο Star. Δεν ξέρω ποιο κανάλι θα πάρει τις 17 κλωστές, αλλά ξέρω ότι υπάρχει ενδιαφέρον. Κοσμοτέ όμως δεν έχει ξεκινήσει να παίζεται. Θα ξεκινήσει 23 Γενάρη. Με 23 Γενάρη. Το καλό, καλή επιτυχία, Παναγιώτη. Καλή επιτυχία που θα την έχει. Ευχαριστούμε. Να ρωτήσω, γιατί χαλάμε λίγο τις σειρές μας, τα βιβλία μας όταν κάνουμε σειρές. Είναι όπως το διαβάσαμε? Και ναι και όχι. Έχει πιο πολύ love story. Ναι.
Μιρέλα Παπαοικονόμου είναι αυτή. Την αγαπάμε. Και δεν είναι μόνο μία θέμα Μιρέλας, είναι και το θέμα ότι είναι πιο ένα τηλεοπτικό προϊόν και στο τηλεοπτικό προϊόν ο κόσμος θέλει και love story. Οπότε το love story μεγάλωσε αρκετά. Χωρίς όμως τώρα που το είδα, να σας πω την αλήθεια, δεν με πειράζει. Όταν το πρώτο είδα, κάπως με ξένησε, γιατί είναι πιο πολύ. Δεν με πειράζει. Είναι διαφορετικό. Σε κάποια σημεία αρκετά, σε κάποια σημεία ελάχιστα και σε κάποια σημεία είναι ολόιδιο. Οπότε, όχι. Επίσης, δηλαδή το σενάριο είναι λίγο αλλαγμένο σε κάποια σημεία, αλλά όχι κάτι που να είναι... Δεν αλλάζει η ιστορία, είναι εκεί, ατόφια, εντάξει. Όχι. Υπάρχουν χαρακτήρες οι οποίοι μπαίνουν κυρίως στο δεύτερο μισό, στα επόμενα 3 επεισόδια που δεν τα έχω δει ακόμα, οι οποίοι δεν υπάρχουν καν στο βιβλίο. Και είναι μεγάλοι χαρακτήρες, δηλαδή έχουν κάποια ουσία. Επειδή όμως δεν άλλαξαν την ουσία του βιβλίου, δεν θεωρώ ότι κάποιος που θα δει το βιβλίο. Σίγουρα, επειδή είναι τηλεοπτικό και επειδή είναι περιορισμένος ο χρόνος, υπάρχουν διάλογοι ή περιγραφές που για μένα είναι πολύ σημαντικές, οι οποίοι δεν μπήκανε. Ή γίνανε, ας πούμε, μισό λεπτό. Γιατί δεν γίνεται. Απλά θα πρέπει να ήταν 12 επεισόδια, υποθέτω. Είναι 6. Εντάξει, θα μπορούσαν να γίνουν και 8, αν με ρωτάτε, αλλά οκ, μια χαρά είναι. Αυτό που είδα εγώ είναι άρτιο και είναι και χολιγουντιανό. Δηλαδή, είναι ξεκάθαρη η διαφορά με πάρα πολλές άλλες σειρές που βγαίνουν. Αυτή φέτος, ας πούμε. Τέλεια. Θα το περιμένουμε, θα το δούμε. Μαρία. Ναι, ρωτάμε, είπαμε να μας πεις τώρα λίγο την ιστορία από το βιβλίο σου «Το ποτάμι των χιλίων ευχών», χωρίς να κάνεις spoiler. Των χιλίων τυφλών, λοιπόν. Μαρία, σήμερα δεν είναι και πολύ καλά, οπότε περίμενε να πω πολλά, Σαρδάμ. Πίστεψε με, αυτό το βιβλίο, μου το έχουν πει, το ποτάμι των χιλίων νεκρών, το ποτάμι των χιλίων, δεν ξέρω, πολλούς τους μπερδεύει. Ωραία, και το ποτάμι των χιλίων ευχών, γιατί όχι. Λοιπόν, το ποτάμι των χιλίων τυφλών είναι το καινούργιο μου μυθιστόρημα, βγήκε το Φλεβάρι, από τις εκδόσεις Διόπτρα, και είναι εντελώς μυθοπλασία, σε αντίθεση με τις κλωστές που είναι μια αληθινή ιστορία με μπόλικη μυθοπλασία. Εδώ είναι εντελώς μυθοπλασία και είναι η ιστορία μιας μικρής κομμόπολης το 1949 στην Αρκαδία, επιστρέφω στην πατρίδα μου. Αυτή την κομμόπολη την έχω τοποθετήσει, για όσους ξέρουν, κάπου κοντά στη Βιτίνα. Λεβίδη, Βιτίνα, κάπου εκεί. Και γιατί επελέγει η Αρκαδία? Γιατί το βιβλίο μιλάει για το πώς μια κοινωνία μπορεί να αποκτηνωθεί και να γίνει έρμεο του μίσους, και επέλεξε να το βάλω σε μια από τις πιο iconic, τις πιο χαρακτηριστικές περιοχές της Ελλάδος για την ομορφιά της και παγκοσμίως, την Αρκαδία. Και το παγκοσμίως δεν το λέω τώρα επειδή μαρκάρας. Όσοι ξέρουν από λογοτεχνία και από λογοτεχνικά ρεύματα, το ρεύμα του αρκαδισμού είναι από το 1700 με αυτό το όνομα, ως το σύμβολο του βουκολισμού, του επιμενισμού, της χαμένης ομορφιάς που έχει εξαφανιστεί για πάντα. Και αυτό υπήρχε και ήδη από τους Λατίνους. Δηλαδή, επέλεξε επίτηδες έναν πολύ συμβολικό τόπο για τη φύση και την ομορφιά της φύσης, σε αντίστοιξη με μια κοινωνία οργανωμένη, την Μερζένιστα, αυτή τη μικρή κομμόπολη, όπου οι άνθρωποι είναι παραδομένοι στο μίσος και στο διχασμό, τον αντιπαθούν ένας τον άλλον και στον να ζηλεύουν, στο φθόνο. Είναι λοιπόν η ιστορία μιας μικρής κομμόπολης, η οποία άγεται και φέρεται από τις αρχές, κυρίως τις πολιτικές αρχές, οι οποίοι για ίδιον όφελος τους εκμεταλλεύονται, τους καθοδηγούν σαν ανεπρόβατα, και εκείνοι πυθύνια το ακούνε, κάτι που το οποίο όσοι το διαβάσουν δεν νομίζω να εκπλαγούν και ιδιαίτερα, βλέποντας ότι τα ίδια συμβαίνουν και τώρα. Δηλαδή, πολλές φορές, ακόμα και τώρα, η κοινωνία άγεται και φέρεται από τις υποσχέσεις κάποιων ανθρώπων, από τις μεγαλόσχημες ατάκες τους, τις ομιλίες που κομπορημονούν και υπόσχονται ή κατηγορούν σε την αντιπολίτευση. Αυτή λοιπόν η κοινωνία αφήνεται μετά ακριβώς τη δεκαετία του 40
που έχουν περάσει τα πάντα είναι αυτοί οι άνθρωποι, όλη η Ελλάδα εννοείται, κατοχή και μετά τον εμφύλιο, αντί να αμμονιάσουν και να ομονοήσουν και να δουν ότι μόνο η σύμπνοια είναι το φάρμακο, αυτοί διχάζονται, αφήνουν να διχαστούν και τότε βοηθούν και οι ίδιοι, και έτσι ώστε κάποιοι άλλοι να εκπληρώσουν τα δικά τους συμφέροντα και ταυτόχρονα, όπως ας πούμε κάποιοι άνθρωποι κάνουν εμφύλιο μεταξύ τους, το μισό χωριό με το άλλο μισό κάνει εμφύλιο, έτσι υπάρχουν και φόνοι στο βιβλίο, οι οποίοι είναι και αυτοί καθοδηγούμενοι. Πάλι, έτσι ώστε αυτοί που τους καθοδηγούν να αισθανθούν ανώτεροι. Γενικά μιλάει πάρα πολύ για την εξουσία, την αρχομανία, τη μεγαλομανία, τους δημαγωγούς. Είτε είναι σε ατομικό επίπεδο, εγώ προσπαθώ να πείσω ένα άτομο, ή σε κοινωνικό επίπεδο, εγώ προσπαθώ να πείσω μια ολόκληρη κοινωνία. Μας τα πες. Πολύ ωραία, μας τα πες όλα τα είπες. Πολύ ωραία. Να ρωτήσω λίγο εγώ κάτι για αυτή την πόλη, την Κομμόπολη, τη Μερζένιστα, η οποία είπες ότι την τοποθετήσει εκεί πέρα κάπου στην Αρκαδία. Δεν είναι μια υπαρκτή πόλη, αλλά είχες κάποια συγκεκριμένη πόλη στο μυαλό σου όταν την έγραφες? Είχα τη Βιτίνα με ποτάμι. Μια Βιτίνα, δηλαδή φανταστείτε μια όμορφη Κομμόπολη με πέτρινα σπίτια, και δεν είναι τυχαίο ότι είναι πανέμορφη, γιατί η ομορφιά της πόλης θα τεθεί σε ένα είδος δημοψηφίσματος κάπου στη μέση του βιβλίου. Εκεί που το βιβλίο παίρνει μια εντελώς διαφορετική τροπή, και από εκεί που είναι με συγκεκριμένα άτομα, δηλαδή έχουμε το άτομο Α, το άτομο Β, το άτομο Γ. Δηλαδή είναι πιο περιορισμένη η δράση. Από τη μέση του βιβλίου εμπλέκεται όλη η κοινωνία. Η ομορφιά της Μερζένιστας είναι ο λόγος για τον οποίο θα διχαστούν. Δεν θα κάνω πιο πολύ spoiler, αλλά είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με το πόσο όμορφη είναι αυτή η τοποθεσία. Οπότε φανταστείτε μια Βιτίνα, το λέω γιατί η Βιτίνα είναι flat, σε αντίθεση με πολλά άλλα χωριά ή κομμοπόλεις της Αρκαδίας, που να περνάει ένα ποτάμι, το ομώνυμο ποτάμι των 1000 τυφλών. Πριν περάσουμε στα σχόλια που είναι αρκετά, μάλλον πολλά, θέλω να μου πεις πώς προέκυψε ο τίτλος. Ναι, το ποτάμι είναι το ποτάμι που χωρίζει αυτή τη μικρή Κομμόπολη, τη Μερζένιστα, στα δύο, το οποίο είναι ένα όμορφο ποτάμι, λέγεται Μέλας, ο Μαύρος, δεν είναι τυχαίο. Γενικά να ξέρετε ότι όλα τα ονόματα, είτε είναι κύρια, όλα τα κύρια ονόματα, ή σχεδόν όλα, είναι συμβολικά, και είναι τόσο συμβολικά που καμιά φορά, επειδή είναι δύσκολη η ερμηνεία τους, μπορεί να ξέρει κάποιος ότι ένα όνομα είναι από τη λατινική ιστορία, τη ρωμαϊκή ιστορία. Υπάρχει ένα παράρτημα στο τέλος του βιβλίου, 2 σελίδες, όπου εξηγεί πάρα πολλά από τα ονόματα γιατί επελέγησαν, και θα φωτίσει καλύτερα το για ποιο λόγο γίνονται όλα τα πράγματα. Θα έλεγα οι αναγνώστες να μην το διαβάσουν από την αρχή, γιατί μπορεί να τους κάνει spoiler. Ναι. Προτιμώ να προσπαθήσουν να μαντεύουν όσο διαβάζουν, γιατί να ονομάστηκε Θεοφανό ή Μάγδα ή Διομήδης, και μετά να δουν αν επαληθεύτηκαν, ξέρω εγώ. Το ποτάμι λοιπόν είναι το ποτάμι που θεωρητικά τους χωρίζει στα δύο, αλλά κατά βάση είναι το ποτάμι που τους χωρίζει όχι γεωγραφικά, χωροταξικά, αλλά ιδεολογικά. Δηλαδή είναι σαν αυτό το σύνορο που δεν τους αφήνει να ομονοήσουν, ενώ κατά βάση θα έπρεπε να είναι αυτό που θα έπρεπε να τους οδηγεί, σαν να μπουν όλοι μαζί σε μια βάρκα, μια υποτιθέμενη βάρκα, και να τους οδηγήσει όλους σε μια θάλασσα συμπόρευσης, σύμπνοιας. Δηλαδή, για αυτούς είναι μνημείο διχόνοιας, ενώ κατά βάση θα πρέπει να το βλέπουν ότι αυτό που τους ενώνει. Εγώ, αν θέλεις, είχα κάνει και μία άλλη ερμηνεία, έτσι, δική μου, είχα δώσει, ότι το ποτάμι ότι συμβολίζει και τη ζωή, γιατί έχει κίνηση, έτσι, είναι κάτι που είναι ζωντανό, κάτι που αλλάζει, αλλά ταυτόχρονα συμβολίζει στο συγκεκριμένο κιόλας βιβλίο και το θάνατο, γιατί άμα το διαβάσεις, δηλαδή καταλαβαίνεις ότι έχει να κάνει και με το θάνατο. Οπότε υπάρχει εκεί πέρα έτσι εγώ είδα ένα διπλό συμβολισμό για το ποτάμι. Θα μπορούσε να είναι, κοίτα, εγώ αγαπώ πάρα πολύ τα ποτάμια, και για την ομορφιά τους, αλλά και για το συμβολισμό τους. Υπάρχει κάποια σκηνή που το ίδιο το ποτάμι σκέφτεται, μιλάει σε αυτούς που το παρατηρούν, και οι οποίοι σκέφτονται πώς περνάει η ζωή τους. Οπότε, ναι, το ποτάμι μπορεί να δηλώνει το πέρασμα της ζωής και πιθανώς ότι οδηγεί προς το τέλος. Οπότε έχει
λίγο και αυτό το συμβολισμό. Όσο για τους τυφλούς, το χίλι είναι απλά των 1.000 τυφλών, το χίλι είναι περίπου τόσο είναι οι κάτοικοι. Αλλά μου άρεσε πολύ σαν λέξη. Γενικά μου αρέσουν οι αριθμοί. 17 κλωστές των 1.000 τυφλών. Αφού με κορόιδευαν κάποιοι φίλοι μου, θα λέγεται και το τρίτο μυθιστόρημά του που θα έχει αριθμό. Αλλά δεν θα έχει. Και οι τυφλοί είναι οι ίδιοι κάτοικοι, οι οποίοι φοράνε παροπίδες. Εθελοτυφλούν και αντί να δουν ποιο είναι το κοινό καλό, αυτοί προτιμούν να τυφλώνονται και από αυτά που ακούνε, γιατί κάθονται να τα ακούσουν, και ταυτόχρονα, ξέρετε, είναι αυτό που πολλές φορές, αυτό που λέμε, η ίδια λέξη, εθελοτυφλό. Εγώ ο ίδιος ρίχνω στάχτη στα μάτια μου, γιατί δεν με βολεύει να δω την αλήθεια, ή γιατί με βολεύει ένα ψέμα, ένα βολικό ψέμα. Εξού και το ποτάμι των 1.000 τυφλών. Πολύ ωραία. Μαρία, να διαβάσω μερικά σχόλια. Ναι. Όπου πάρα πολλά σχόλια έχουμε. Έχουμε εδώ πέρα καλησπέρες στην Άννα, στον Ραφαήλ. Να πούμε καλησπέρα στην Κυριακή, στο Χαράλαμπο, στη Δήμητρα. Καλησπέρα στη Σούλα, στην Ευαγγελία, στον Ανδρέα. Αγαπημένος Παναγιώτης, λέει η Δήμητρα Ιστάμου, στη Σωτηρία. Έχουμε και κάποιες ερωτήσεις, δεν ξέρω, Μαρία, να τις ρωτήσω ή να τις αφήσω στο τέλος. Ο Γιάννης για το podcast το σημειώνει για να πάει να το βρει. Αν θέλεις, Παναγιώτη, στο τέλος της συνέντευξης, βάλε στα σχόλια λίγο το link, όποιος θέλει. Ναι. Οι λέξεις εδώ πέρα αρέσανε, τον τεροξιλιάζομαι εδώ, καταχωρήθηκε. Καλησπέρα στην Ιφηγένεια, καλοτάξοδο το βιβλίο, στη Βάσο. Πότε τα προλαβαίνεις όλα, μπράβο, σου λέει η Δήμητρα. Ταξιδεύει κιόλας, πάει Παρίσια, πάει παντού. Τώρα σε έκλεισα κι άλλο σήμερα, είμαι πολύ χαρούμενος. Να πας με το καλό. Ευχαριστώ. Έχουμε, Μαρία, τις ερωτήσεις δεν ξέρω, να τις αφήσω για το τέλος, λέω. Καλησπέρα στην Κέτη. Καλησπέρα στον Γιόντι, καλησπέρα στη Ρέα, πολλοί κόσμος μας ακούει σήμερα. Αρέσει στη Ζαφύρα αυτά που λέμε. Αυτά και μερικές ερωτήσεις, Μαρία, τις οποίες θα τις πούμε πιο μετά. Συγγνώμη γι' αυτό. Πάμε λίγο να μιλήσουμε για την... νομίζω ότι οι κεντρικοί σου ήρωες είναι 3, έτσι. Ναι. Να πούμε λίγο για τη Μάγδα, η οποία είναι μια γυναίκα που θέλει να κινεί τα νήματα, είναι μια δημαγωγός, της αρέσει να εξουσιάζει τους άλλους. Είχες στο μυαλό σου τη σημερινή πολιτική κατάσταση για να φτιάξεις... Ναι, αλλά όχι συγκεκριμένα άτομα από αυτήν. Ναι. Η έμπνευσή μου για τους χαρακτήρες μου δεν είναι ποτέ συγκεκριμένοι άνθρωποι. Μπορεί να δανείζονται στοιχεία από κάποιους ανθρώπους που γνωρίζω, είτε προσωπικά, είτε στην κοινωνική σφαίρα, αλλά δεν υπάρχουν συγκεκριμένοι. Δηλαδή, ούτε η Μάγδα είναι κάποιο άτομο που έχω στο μυαλό μου συγκεκριμένα. Έχει όμως στοιχεία ανθρώπων που ξέρω. Σίγουρα δανείζομαι από την πολιτική, αλλά πιο πολύ από το φαινόμενο της πολιτικής, παρά από τη σύγχρονη πολιτική. Απλά η ιστορία επαναλαμβάνεται και χάρηκα πολύ επειδή έχω φίλους οι οποίοι ασχολούνται με την επικοινωνιακή πολιτική, επικοινωνική στρατηγική των πολιτικών. Και μου έλεγαν, αφού το διάβασαν, ότι φαίνεται λες και το έχεις σπουδάσει το πράγμα από μέσα. Δηλαδή, λες και είσαι και εσύ στην επικοινωνιακή στρατηγική, που δεν έχω ασχοληθεί ποτέ. Γενικά, η πολιτική εμένα δεν μου αρέσει. Παρόλο που ασχολήθηκα για να γράψω ένα βιβλίο για αυτό το φαινόμενο, δεν είναι από τα αγαπημένα μου, τους αγαπημένους μου τομείς. Όμως, με συνάρπαζε το πώς κινούν τα νήματα υπόγεια, έτσι ώστε να εξασφαλίσουν τη δύναμη. Δηλαδή, πιο πολύ η αρχομανία ήταν αυτό που με ιντρίγκαρε να γράψω για αυτήν, και μου έλεγαν ότι είναι σαν να ξέρεις τι γίνεται μέσα στα επιτελεία των κομμάτων και όλα αυτά, και χάρηκα πάρα πολύ, γιατί κατάλαβα ότι αποδείχτηκε ότι τελικά αυτό που περιγράφω μέσα στο βιβλίο, υπάρχουν κομματόσκυλα, υπάρχουν συντονιστές, υπάρχουν απλοί άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν τα πάντα, υπάρχουν αυτοί που είναι, εννοείται, πιο καχύποπτοι, άνθρωποι που αλλάζουν στρατόπεδα πανεύκολα, γιατί εκεί φυσάει ο άνεμος. Αλλά δεν θα έλεγα ότι περιγράφω ντε και καλά το σημερινό πολιτικό σκηνικό, όμως είμαι απόλυτα σίγουρος ότι οι αναγνώστες θα καταλάβουν, θα ταυτιστούν και με το σήμερα, γιατί δυστυχώς
η κοινωνία δεν αλλάζει εύκολα ή τουλάχιστον αλλάζουν λίγο κάποιες... Το γύρω-γύρω το περιτύλιγμα αλλάζει. Το ίδιο συμβαίνει και με το πρώτο μου βιβλίο. Τα πράγματα τα οποία αναφέρω, σχολιάζω για τα κύθρα του 1909, ισχύουν 38 και σήμερα, έξω και υποθέτω ότι συγκίνησε κάποιους ανθρώπους και αποφάσισαν να το κάνουν σειρά. Πολύ ωραία. Για τη Μάγδα θέλω και εγώ να ρωτήσω κάτι. Γιατί εμένα με προβλημάτισε πάρα πολύ αυτή η Μάγδα. Δεν μπορούσα να καταλάβω αν τελικά, όχι αν τελικά κατάλαβα, αλλά ήμουν ανάμεσα στο αν είναι καλή ή κακή. Δηλαδή υπήρχαν στιγμές που ήμουνα μαζί της, δεν ήταν και κακή. Υπήρχαν στιγμές που ήταν κακή. Δηλαδή δεν ξέρω τι χαρακτήρας είναι αυτή η Μάγδα. Χαίρομαι που δεν μπορούσες να καταλάβεις, γιατί γενικά εγώ αποφεύγω να γράφω μονολυθικούς χαρακτήρες. Πώς είναι, ας πούμε, κάποιες παλιές ελληνικές σειρές, που για μια ολόκληρη σεζόν, μια ηθοποιός πάντα κάνει την ιστερική. Μόνο αυτό. Όλες οι ατάκες είναι ιστερία. Ο άλλος ηθοποιός πάντα κάνει τον πολύ σοβαρό. Δηλαδή, λες και είναι μόνο αυτό. Αυτό ποτέ δεν μου άρεσε. Οι άνθρωποι δεν είμαστε ούτε άσπρο ούτε μαύρο. Είμαστε γκρίζο. Ακόμα και οι καλύτεροι άνθρωποι μπορεί να έχουν κάποιες, όχι σκοτεινές πλευρές, να είναι λιγότερο τέλειες από αυτό που μπορεί να νομίζουμε. Και αντιθέτως, αυτοί που είναι θεωρητικά οι κακοί, οι μοχθηροί, μπορεί να έχουν κάποιες άλλες, ή τουλάχιστον να ξέρουμε, να μάθουμε, αν μάθουμε, για ποιο λόγο εξελίχθηκε ο χαρακτήρας τους. Έτσι και η Μάγδα σίγουρα δεν είναι καλό κορίτσι. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν οι λόγοι, και νομίζω τους εκθέτω, τους αναφέρω, για ποιο λόγο στράφηκε τόσο πολύ και στη δυσκοληψία, αλλά και σε αυτή την αρχομανία. Όμως υπάρχουν κάποιες ανθρώπινες στιγμές της, οπότε συνήθως μου λένε ότι δεν τη χωνεύουνε, αλλά ότι τη βρίσκουν ένα πολύ ενδιαφέροντα χαρακτήρα, και θα σας πω σε λίγο ότι όντως το έχουν βρει πολύ ενδιαφέροντα, την έχουν βρει ως πολύ ενδιαφέρουσα. Θα σας πω σε λίγο όμως για ποιο λόγο το εννοώ αυτό. Και άλλοι άνθρωποι. Γιατί αυτό απαντάει σε άλλη ερώτηση, νομίζω, γι' αυτό το κρατάω λιγάκι. Όμως είναι όντως ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πολυσχηδής. Όπως έτσι είναι και η Θεοφανό, που είναι η βασική... Υπάρχουν κάποιες κοπέλες, ή και μια λίγο μεγαλύτερη, τις οποίες προσπαθεί να επηρεάσει η Μάγδα κάθε φορά με ένα διαφορετικό μανιφέστο. Η Μάγδα είναι δασκάλα. Η Μάγδα ήταν η γυναίκα του πρώην δημάρχου, να πούμε στους ακροατές. Και οπότε είχε την εξουσία, είτε στο σχολείο, είτε στο Δήμο. Τώρα είναι μια σκιώδης αντιπολίτευση στον νυν δήμαρχο, τον Διομήδη, τον Νόβα. Όμως ξέρει να χρησιμοποιήσει το λόγο πάρα πολύ. Οπότε στο πρώτο μισό του βιβλίου έχει να κάνει με κάποιες γυναίκες που προσπαθεί να τις πείσει να κάνουν κάποια πράγματα. Δεν προσπαθεί να τις πείσει να κάνουν μια συνταγή. Δυστυχώς προσπαθεί να τις πείσει να κάνουν κάτι κακό. Και έτσι χρησιμοποιεί πάρα πολύ αυτό τον τρόπο, την πειθό. Είναι μια πανάξια πολιτικός, απλά με μια πιο διαστρεβλωμένη μορφή. Και η Θεοφανό, λοιπόν, μια από αυτές τις κοπέλες, θεωρητικά, πρίμα βίστα, εκ πρώτης όψεως, θα μπορούσε να θεωρηθεί μια ατάσθαλη, ατίθαση κοπέλα που δεν έχει και πολύ το μυαλό το έχει πάνω από το κεφάλι της. Σε μεγάλο βαθμό είναι. Απ' την άλλη όμως για μένα είναι και το άτομο που διεκδικεί την ελευθερία του πάση θυσία. Ξεφεύγει λιγάκι ως πάρα πολύ, αλλά δηλώνει και αυτό. Και ο Δήμαρχος. Ο Δήμαρχος είναι ένας καλός άνθρωπος, είναι το αντίπαλον δέος της Μάγδας. Καμία σχέση. Αυτό εμφορείται από πολύ πιο σημαντικά ιδανικά. Παρ' όλα αυτά, στη φούρια, στη μεγάλη ένταση του βιβλίου, δεν κάνει αυτό που θα έπρεπε, με αποτέλεσμα να κραγεί όλη η κατάσταση. Δηλαδή, είναι πιο αδρανής. Όλοι, λοιπόν, κανείς δεν είναι καλός ή κακός, κανείς δεν είναι μαύρο ή άσπρο. Οι πιο πολλοί κινούνται... Είναι και θήτης, δεν είναι μόνο θύμα. Έτσι, ή κανείς είναι θήτης, είναι και εκεί παίζει. Ακριβώς. Μ' αρέσουν
αυτοί οι χαρακτήρες, σίγουρα δεν είναι τόσο δραματικός όπως ο Καστελάνης 17 κλωστές, ο οποίος είναι ο απόλυτος δολοφόνος, είναι ο πιο μεγαλύτερος δολοφόνος όλων των εποχών στην Ελλάδα εν καιρό ειρήνης, και ταυτόχρονα είναι ένας άνθρωπος που τον συμπαθείς. Τουλάχιστον όπως το έχω δώσει εγώ. Είναι αυτό που σας λέω, δεν μου αρέσουν οι μονολυθικοί χαρακτήρες, τους βρίσκω πάρα πολύ βαρετούς. Δηλαδή, φανταστείτε να έγραφα συνέχεια για έναν οξύθυμο άνθρωπο. Οκ. Δηλαδή, θα έγραφα συνέχεια το ίδιο πράγμα. Ενώ θεωρώ ότι οι άνθρωποι έχουμε λεπτές αποχρώσεις κάθε φορά στην περιφορά μας, που μας κάνουν αυτό που είμαστε στη τελική ανάλυση. Πάρα πολύ ωραία. Η Μάγδα είναι και βαθιά θρησκόληπτη, όχι απλά θρησκευόμενη και πιστή. Έχει και το κακό, ας πούμε, σε αυτό όλο. Θεωρεί ότι τα δικά της λάθη, μάλλον η οικογένειά της είναι άμεμπτη. Είναι αυτό που έχουν οι πολύ πιστοί, να το πω, δεν θα το πω πολύ πιστοί, πιστός, πώς να το χαρακτηρίσω. Αυτοί που νομίζουν, επειδή πάνε στην εκκλησία, επειδή πιστεύουν, θα είναι και καλοί άνθρωποι. Θέλω να το σχολιάσουμε αυτό, γιατί οι άνθρωποι που πιστεύουν στο Θεό, οι άνθρωποι πιστεύουν στο Θεό με λάθος τρόπο και πιστεύουν μετά στον εαυτό τους με λάθος τρόπο. Ναι, γενικά εμένα το θέμα της ηθικής είναι ένα θέμα το οποίο με ενδιαφέρει πάρα πολύ, και η χριστιανική ηθική, που στο κάτω-κάτω σε ένα σημείο είναι απότοκο αποτέλεσμα της κοινωνικής ηθικής. Γενικά είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος υποστηρίζει ότι μπορείς να κάνεις τα πράγματα που σε ευχαριστούν με προϋπόθεση ότι δεν θα επεμβαίνεις στις ζωές των άλλων και δεν θα τις βλάπτεις. Τώρα, το θέμα είναι άμα κάποιος θεωρεί ότι βλάπτεται μόνο και μόνο επειδή δεν μπορεί να τον αγνοήσει. Δηλαδή, αν μια γυναίκα έχει μόνη της παιδί, αποφασίζει να κάνει παιδί εκτός γάμου, το να θεωρεί κάποιος, ο γείτονάς της, ότι καλά δεν τρέπεται, θα το φέρει μόνη της, ο ίδιος δεν βλάπτεται σε κάτι. Θεωρεί ότι βλάπτεται και ότι υποσκάπτονται τα θεμέλια της κοινωνίας και μα και μου και όλα αυτά. Όμως η ίδια η κοπέλα ούτε μπαίνει μέσα στο σπίτι του, ούτε τον βλάπτει καθόλου. Οπότε όταν πραγματικά δεν βλάπτεται η ζωή κάποιου, δηλαδή ένας που σε κλέβει, δεν μπορεί να τον δικαιολογήσει και να πει ότι η ηθική μου επιτρέπει να κλέβω, γιατί έτσι βγάζω το προστοζήν. Αυτό είναι μια πολύ προσωπική ηθική που δεν την ενστερνίζομαι, εννοείται. Δηλαδή, όταν φτάνει πλέον στο έγκλημα ή τουλάχιστον στην παραβατικότητα η ηθική, εννοείται. Όταν όμως δεν ενοχλεί κανέναν, πραγματικά δεν τον ενοχλεί, τότε θεωρώ ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αρκετοί θρησκόληπτοι άνθρωποι, γιατί θέλω να τους ξεχωρίσω από τους πιστούς, και εγώ πιστός είμαι. Εγώ λατρεύω να πηγαίνω σε βυζαντινά μοναστήρια, πάω σε πάρα πολλά κάθε χρόνο και σε βυζαντινές εκκλησίες. Δώσε μου κεραμιδάκι και παλιά εκκλησία και τρελαίνομαι. Και δεν είναι μόνο εννοείται το αρχιτεκτονικό κομμάτι που μου αρέσει το δέος, η κατάνοιξη που νιώθω. Εξού και το επόμενο μυθιστόρημά μου είναι τα μάμα, αυτό θα σας πω πιο μετά. Όμως, πολλές φορές οποιοδήποτε άτομο ανήκει σε μια ομάδα, είτε είναι αυτή θρησκευτική είτε κοινωνική, μπορεί κάποιες φορές, αρκετά συχνά, να χαλιναγωγηθεί κάπως, ώστε να πιστεύει ότι μόνο εμείς είμαστε οι σωστοί και οι άλλοι είναι λάθος. Οπότε, εγώ πάω κάθε μέρα στην εκκλησία, οπότε είμαι σωστός. Αλλά πολύ δεν να πηγαίνει στην εκκλησία και να σχολιάζει τι φόρεσε η μία και η άλλη. Τι σημαίνει? Ότι επειδή πήγε στην εκκλησία, το άλλο θα το ξεχάσουμε? Είναι αυτό που γενικά πολλές φορές δεν κοιτάμε τι κάνουμε εμείς, δεν κοιτάμε αυτό που λέγω την πλάτη μας. Πολύ σύνηθες φαινόμενο. Κορυδεύω κάτι και το κάνω εγώ ίδιος, άλλες φορές το ξέρω και δεν το καταλαβαίνω, γιατί σημαίνει και αυτό, να μην καταλαβαίνω ότι όντως εγώ είμαι προσβλητικός προς τους άλλους και να λέω «Μα δεν τρέπεται, κοίτα πώς μιλάει». Και εγώ να είμαι πιο προσβλητικός, πρέπει να το καταλαβαίνω, και άλλες φορές καμονόμαστε ότι δεν ξέρουμε, ότι δεν το κάνουμε κι εμείς, και το παίζουμε υπέρμαχοι της ηθικής και δεν ξέρω, και της τάξης. Οπότε κάποιοι θρησκόληπτοι άνθρωποι, δεν τους τσουβαλιάζω όλους στο ίδιο σακί, κάνουν αυτό, θεωρούν όντως ότι είναι οι εκλεκτοί. Η Μάγδα, έχοντας ανατραφεί έτσι, θεωρεί ότι είναι η εκλεκτή. Έχει παντρευτεί δήμαρχο, που σημαίνει ότι πλέον έχει και κοινωνικό στάτους, και κάποια στιγμή πιστεύει ότι είναι ανώτερο πλάσμα και ότι έχει τον έλεγχο στις ζωές των ανθρώπων, όχι μόνο να τους δημιουργήσει να τους δομήσει
τις πεποιθήσεις τους, τις ιδεολογικές, αλλά ακόμα και να έχει έλεγχο πάνω στη ζωή τους. Να πω λίγο όμως, εγώ να γίνω λίγο συνήγορος της Μάγδας, γιατί Ναι. εγώ θα την κάνω τη Μάγδα, την δικαιολογώ. Δηλαδή, εντάξει, η Μάγδα, είναι αυτή που είναι, αλλά εντάξει, και οι άλλοι έχουν και αυτοί τις ευθύνες τους. Δηλαδή, και η Μάγδα τους βρίσκει μπόσικους και τους εκμεταλλεύεται. Δηλαδή, πώς το λένε, είναι και αυτοί τυφλοί, δεν είναι τίποτα αδιάνοιες. Πώς το λένε, θέλουν και πέφτουν θύματα της Μάγδας, ας πούμε. Πώς να το πω. Όλοι οι χαρακτήρες στο βιβλίο είναι τυφλοί. Όλοι. Ναι. Ακόμα και αυτοί που νομίζουν ότι δεν είναι τυφλοί. Γιατί και οι ίδιοι έχουν μπει σε μια λούπα, έχουν μπει ανέχονται κάποια πράγματα. Οπότε η ίδια η Μάγδα, όταν βλέπει την αδυναμία τους, βέβαια η ίδια δεν έχει, και η ίδια είναι τυφλή, ούτε αυτή έχει συνείδηση ότι κάποια στιγμή έχει ξεφύγει εντελώς. Ναι. Γιατί απασφαλίζεται εντελώς κάποια στιγμή. Ούτε η ίδια λοιπόν. Αλλά βλέποντας την τυφλότητά τους, τους μισεί όλους. Είναι ένας μισάνθρωπος, γιατί είναι μισάνθρωπος η Μάγδα. Δεν χωνεύει ούτε τα ντερά της που λέμε στο χωριό μου, το λέτε και υποθέτω και στα δικά σας χωριά και στις πόλεις σας. Δεν χωνεύει τα ντερά της, γιατί βλέπει και αυτή την ματαιότητα πολλές φορές της ανθρώπινης ύπαρξης. Θεωρεί ότι υπάρχουν πάρα πολύ λίγοι που είναι άμομοι και άμεμπτοι και άσπυλοι, εντάσσει τον εαυτό της σε αυτή την κατηγορία, εκείνη η δική της τυφλότητα. Όμως, ναι, εννοείται ότι πάρα πολλοί άνθρωποι πέφτουν θύματα των ίδιων των πράξεών τους, οπότε ακόμα και όταν γίνονται θύματά της και υποχείριά της, ούτε αυτή τους έχει σε μεγαλύτερη υπόλοιψη, γιατί τελικά καταλαβαίνει ότι φαντάσου τι ζώα είναι και αυτοί που ακούνε τι τους λέω. Ναι. Ναι. Μαρία. Να διαβάσουμε μερικά σχόλια, Ροξάνη. Να διαβάσουμε, δεν ξέρω. Εδώ έχουμε τον Κώστα, την Ευαγγελία, πολύ ενδιαφέρον. Ο Κώστας θέλει να το διαβάσει. Ενδιαφέρουσα συζήτηση, λέει ο Ραφαήλ. Γενικά, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο το βιβλίο. Είναι και πολύ καλά γραμμένο και είναι και πολύ, δεν ξέρω, πολύ διαφορετικό. Έχει ανατροπές, αλλά ανατροπές που δεν τις περιμένεις, έτσι. Είναι ωραίο, πλούσιο, ρε παιδί μου, πάρα πολύ ωραίο. Να πούμε και καμιά ερώτηση. Ναι, δεν Ποια έχουμε είναι η έμπνευσή σου, λέει η Δήμητρα, και ποιο το μήνυμα που θέλεις να μας δώσεις. Ναι, η πηγή έμπνευσης, νομίζω, για το συγκεκριμένο βιβλίο, νομίζω το είπα. Εγώ γενικά στη ζωή μου ήμουν από μικρός ένας παρατηρητής και νομίζω ότι σε αυτό εντάσσεται και το ότι έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Πήγαινα από μικρός σε τηλεπαιχνίδια γνώσεων, δηλαδή πολλές από τις γνώσεις που έχω αποκομίσει στη ζωή μου είναι γιατί ήμουν περίεργος. Μ' άρεσε να παρατηρώ τα πάντα. Από έναν άνθρωπο, μια συμπεριφορά, μέχρι την εξωτερική εμφάνιση ενός κτηρίου, ή ενός λουλουδιού. Και να μάθω γι' αυτό. Και τώρα να είναι καλά το Google, με βοηθάει. Όταν ήμουν μικρός δεν είχα τέτοια πράγματα. Οπότε η έμπνευσή μου πάντα στα βιβλία μου είναι αυτό που παρατηρώ και αυτό που με γαργαλάει. Δηλαδή, ήθελα να μιλήσω για την αρχομανία. Ποτέ δεν συμπαθούσα τους αρχομανείς ανθρώπους. Δεν μου άρεσαν ποτέ οι δημαγωγοί. Είτε αυτή η δημαγωγή είναι πολιτική, είτε είναι οποιαδήποτε κατηγορία ταγή και αρχηγή, ή μπορεί να είναι ακόμα και ηθοποιοί που έχουν, ας πούμε, μια εκπομπή και κάνουν σάτυρα. Που δεν με πειράζει σάτυρα, αλλά το όχι να προσπαθείς να καλλιναγωγείς τον κόσμο. Δηλαδή ότι αυτό, είπα κάτι, ακόμα και οι life coach καμιά φορά. Κάποιοι από αυτούς νομίζω ότι είναι υπερβολικοί. Σαν να σου λένε ότι αυτός είναι ο δρόμος που θα ακολουθήσεις. Άκουσέ με. Οπότε ήταν ένα φαινόμενο που θέλω να το στυλιτεύσω. Στο πρώτο μου βιβλίο ήταν, ας πούμε, το κουτσομπολιό, τα fake news, η ηθική πάλι. Η ηθική γενικά δεν μου φεύγει. Οπότε η έμπνευσή μου είναι τα πράγματα στην κοινωνία, τα οποία δεν έχουν αλλάξει καθόλου από το παρελθόν και μπορεί και από τον αρχαίο κόσμο να παραμένουν τα ίδια και να έχει αλλάξει μόνο το περιτύλιγμα. Και ποιο ήταν το δεύτερο σκέλος ερώτησης? Τι μήνυμα θέλεις να περάσεις, από πού εμπνέεσαι και τι μήνυμα θέλεις να περάσεις. Το είπα και λίγο πριν. Το μήνυμα τουλάχιστον του Ποταμιού των Χιλίων Τυφλών είναι ότι πρέπει
να δίνουμε έμφαση σε αυτά που μας ενώνουν και όχι σε αυτά που μας χωρίζουν. Αυτοί οι άνθρωποι, όλη η καταστροφή τους έρχεται επειδή προτιμούν να φοράνε τις παροπίδες τους, να μην βλέπουν μπροστά, να βλέπουν μόνο κοντόφθαλμα και βραχυπρόθεσμα να είναι τα σχέδιά τους, να κάνουν συμμαχίες μόνο και μόνο για το προσωπικό τους καλό και όταν επέρχεται η καταστροφή κάθονται και αναρωτιούνται γιατί έγινε όλο αυτό, από πού και ως πού. Οπότε νομίζω το μεγάλο μήνυμα του βιβλίου είναι ότι η σύμπνοια, η συμπόρευση, η ομόνοια είναι το μοναδικός δρόμος, είναι το μοναδικό ποτάμι στο οποίο θα πρέπει να πλέουμε. Στο πρώτο βιβλίο ήταν, στο 17 κλωστές, ήταν μοιάζει λίγα και εκεί, αλλά πιο πολύ να αφήνουμε τους ανθρώπους να ζουν τις ζωές τους όπως αυτοί θέλουν, χωρίς όταν αυτοί δεν βλάπτουν τους συνανθρώπους τους. Οπότε ναι, είναι δύο βασικά θέματα τα οποία με απασχολούν στη ζωή μου. Γενικά, νομίζω ότι όποτε γράφω, γιατί τώρα γράφω το τρίτο μου μυθιστόρημα, πάντα είναι πράγματα τα οποία δεν γράφω κάτι που είναι της μόδας ή επειδή ακούγεται πάρα πολύ αυτό, θα γράψω γι' αυτό. Γράφω κάτι το οποίο πάντοτε με ενδιέφερε. Π.χ. το θέμα του επόμενου βιβλίου μου δεν είναι της μόδας. Θεωρητικά. Δεν είναι κάτι που είναι στην κοινωνία αυτές τις μέρες, αυτούς τους μήνες, αυτό το 1-2 χρόνια, για να πω, οκ, ας το βάλουμε και αυτό, ξέρω εγώ. Είναι πράγματα τα οποία απασχολούν εμένα, αλλά θεωρώ ότι έχουν πανανθρώπινο ενδιαφέρον και απασχολούν όλους τους ανθρώπους λίγο ή πολύ. Λοιπόν, πάμε πάλι λίγο στη Μάγδα. Η Μάγδα είπαμε ότι θεωρεί την οικογένειά της άμεμπτη λόγω της πίστης. Και η θεωρία της καταραίει όταν συμβαίνει κάτι για ένα αγαπημένο πρόσωπο και αποκτάει, κάτι σπάει μέσα της και αποκτάει το σύνδρομο του Μεσσία. Καλά τα λέω? Ναι, είναι αυτό που έλεγα πριν. Κάποια στιγμή μαθαίνει κάτι πάρα πολύ σοβαρό για ένα μέλος της οικογένειάς της και αυτό της γκρεμίζει τον κόσμο, την κάνει ακόμα πιο μισάνθρωπο εκεί πέρα. Δεν μπορεί να εμπιστευτεί σχεδόν κανέναν. Και αυτό την κάνει να αναδυθεί ακόμα πιο ψηλά σε αυτό το θρόνο, τον σαθρό θρόνο τον οποίο έχει φτιάξει για τον εαυτό της, ότι όντως είναι ένας Μεσσίας, αλλά είναι ένας σατανικός Μεσσίας. Ναι. Γιατί κατά βάση, ακόμα και αυτός που βοηθάει... Είναι ότι εγώ θα κάνω κάτι είτε καλό είτε κακό και θα σώσω εσένα, ας πούμε. Ναι. Και κάνει λάθη που πριν δεν έκανε, αλλά δεν τα καταλαβαίνει. Όχι, δεν το καταλαβαίνει και βασικά τη γεμίζει με μια ικανοποίηση που και αυτή κατά βάση κούφια είναι. Γιατί κάθε φορά ή δεν μπορεί να χαρεί τον θρίαμβό της, γιατί άμα τον χαρεί τότε θα καταλάβουν ότι κάποια τα πράγματα είναι υποκινούμενα, οπότε δεν τη συμφέρει να βγάλει βούκινο και να πει «εγώ έπεισα κάποιον να κάνει κάτι», εννοείται τα άτομα δεν μπορούν ούτε τα ίδια μπορούν που κάνουν την πράξη, δεν μπορούν πάλι, κάνουν κακές πράξεις. Είπαμε, δεν κάνουν καλές πράξεις, είναι σοβαρά αυτά που κάνουν. Δεν μπορούν πάλι ούτε να επέρονται για αυτό που έκαναν, με αποτέλεσμα και να μην μπορεί να χαρεί το θρίαμβό της. Και ταυτόχρονα τα ίδια τα άτομα τα οποία γίνεται πιο νιατής να τα ονομάζει κουφιοκέφαλες ακρίδες. Δηλαδή δεν έχει καν κάποιο σεβασμό για αυτούς που την ακολούθησαν. Όλοι είναι τέτοιου. Παρ' όλα αυτά, κάποια στιγμή δεν είναι ο διάβολος με την έννοια ότι δεν ενδιαφέρει το χάος. Κάποια στιγμή που έχει ξεφύγει η κατάσταση, έχει ξεφύγει εντελώς, δηλαδή έχει πάρει φωτιά όλη η πόλη αυτή, συνειδητοποιεί ότι δεν της αρέσει αυτό. Αυτή δεν ήθελε να φέρει το χάος. Αυτή ήθελε απλά να μπορεί να ελέγχει τον κόσμο, να έχει μια δική της νίκη έναντι στους εχθρούς της. Όχι όμως να έρθει κόλαση. Δηλαδή δεν είναι αυτή η οποία θα χορέψει πάνω από τη στάχτη ότι σας εξολόθρευσα όλους και να μείνει μόνη της πάνω σε ένα μαύρο τοπίο. Γι' αυτό όντως είναι αυτό που λες ότι δεν είναι κακιά, καλή δεν είναι σίγουρα, σας το λέω ξεκάθαρα, αλλά δεν είναι και το ανθρωπόμορφο τέρας. Το αντίπαλο δέος της είναι ο Νόβας, ο οποίος και αυτός είναι πολιτικός στην κοινότητα εκεί και είναι ένας άνθρωπος που όπως οι περισσότεροι πολιτικοί τάζουν ότι θα κάνουν το ένα και το άλλο, αλλά δεν κάνει τίποτα.
Εσύ ποια από τις δύο πρακτικές θεωρείς ότι είναι πιο σωστή και γιατί? Βασικά, ο Νόβας κάνει. Η αλήθεια είναι ένας καλός δήμαρχος, δηλαδή έχει παραδώσει έργο, ο κόσμος τον αγαπάει χωρίς και όχι άδικα. Αυτό που δεν κάνει, και εκεί που τον κατηγορώ εγώ μέσα από το βιβλίο, είναι ότι όταν κάποια στιγμή γίνεται αυτή η πόλωση και τίθεται ένα δίλημμα και ο κόσμος πρέπει να επιλέξει σε ποια από τα δύο στρατόπεδα θα πάει. Εκεί αφήνει τα κομματόσκυλά του και χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη γιατί μπορεί να ακούγεται κάπως, ξέρω εγώ, ότι δεν είναι ωραία λέξη, αλλά αυτό είναι κατά βάση. Δεν είναι απλά οι πολιτικοί του ακόλουθοι, οι οποίοι ακολουθούν κάποιες σόφρονες στρατηγικές. Είναι άνθρωποι οι οποίοι μετέχονται κάθε εργαλείο και κάθε τρόπο για να επιβληθούν απέναντι των άλλων και κάποια στιγμή ξεφεύγει και η κατάσταση και γίνεται ένας μικρός εμφύλιος. Να πω εδώ ότι δεν έχει καμία σχέση ο εμφύλιος, παρόλο που γίνεται το 49 και το 50, το 1950 γίνεται αυτός ο εμφύλιος, δεν έχει καμία σχέση με τον εμφύλιο που ξέρουμε. Δηλαδή δεν έχει να κάνει ούτε με αριστερούς, ούτε με δεξιούς, με τίποτα. Σας είπα ότι μπήκε τότε για να δείξει ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν είχαν μάθει τίποτα. Είναι σαν, πώς να σας πω, σαν να κάει και το σπίτι κάποιου και μετά από 2 μέρες να παίζει με έναν αναπτήρα. Που λες, μα καλά, δεν έμαθες κάτι από αυτό. Έτσι έγινε και με αυτούς. Ο Διομήδης Νόβας, λοιπόν, ο νέος δήμαρχος, είναι ο καλός δήμαρχος, ο οποίος όμως κάποια στιγμή λέει, ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Ας κερδίσω εγώ αυτόν τον μίνι αγώνα, να έρθει ο πιο πολλής κόσμος στο δικό μου στρατόπεδο και μετά θα επανέλθω πάλι στα αυτά τα ωραία που έκανα. Οπότε, από την αδράνειά του κατά τη διάρκεια της κρίσης, δημιουργείται ακόμα πιο έντονη κατάσταση. Δηλαδή, γίνεται τόσο θερμό που, σας λέω, παίρνει φωτιά όλο το χωριό. Ενώ, σαν άνθρωπος, είναι ένας άνθρωπος που έχει προσφέρει. Δηλαδή, πολλές φορές η Μάγδα, όταν καταφέρεται εναντίον του, λέει ψέματα. Γιατί δεν μπορεί να του προσάψει κάτι σοβαρό και έτσι λέει ψέματα. Ενώ εκείνος έχει να τις προσάψει. Και από πολιτικό ήθος συνήθως δεν τα προσάπτει, αλλά κάποιες φορές χάνει την υπομονή του και τις τα ψέλνει δημοσίως. Γενικά θα δείτε πολύ απολαυστικές σκηνές που γίνονται σε καφενεία, σε σχολεία, σε πλατείες. Τα ζούμε ακριβώς και τώρα. Φανταστείτε ότι εγώ το βιβλίο αυτό βγήκε τον Φλεβάρη και είχαμε εκλογές το Μάιο. Και μου έλεγε ο κόσμος, ζήσαμε αυτά που γράφει το βιβλίο, τα ξαναζήσαμε για άλλη μια φορά φέτος τον Μάιο και τον Ιούνιο. Ακριβώς τα ίδια. Είτε σε τοπικό επίπεδο, είτε σε εθνικό επίπεδο κάποια πράγματα. Οπότε έχει πολύ. Με τον Οκτώβρη, που ήταν και πιο τοπικές οι εκλογές τώρα ξανά. Ναι, ακόμα περισσότερο. Ναι. Οπότε ο κόσμος θα δει πάρα πολύ γνώριμες σκηνές. Μία από τις σκηνές αυτές. Μια σκηνή που θα δουν οι αναγνώστες στο καλό καφενείο του χωριού που μιλάνε για το πώς μπορούν να αξιοποιήσουν τουριστικά τα κινητά τους. Αυτή τη σκηνή την έχω ζήσει εγώ ίδιος πριν 20 χρόνια, στο δικό μου χωριό. Ακριβώς την ίδια. Μάλιστα. Δεν αλλάζει τίποτα. Τίποτα απολύτως. Όταν ο λόγος χρησιμοποιείται σωστά, είναι όπλο. Εννοείται. Η γλώσσα κόκαλα δεν έχει και κόκαλα τσακίζει. Δεν είναι τυχαία αυτή η φράση. Η Μάγδα το έχει εργαλειοποιήσει σε απίστευτο βαθμό. Το ίδιο κάνει και ο Διομήδης. Είναι και δύο μορφωμένοι άνθρωποι. Γενικά δεν είναι μια κοινωνία, δεν είναι ένα χωριό, είναι μια κομμόπολη που έχει γιατρούς, έχει δικηγόρους, έχει δικαστήριο. Δηλαδή είναι ένα μεγαλοχώριο όπως ήταν τότε τα χωριά μέχρι και το 1960. Που δηλαδή μην περιμένει ο κόσμος ότι είναι με τα τσεμπέρια οι άνθρωποι. Υπάρχουν και πολύ μορφωμένοι άνθρωποι στην κοινωνία, αλλά αυτό δεν σημαίνει κάτι. Μπορεί να έχεις και να φέρεσαι και να έχεις και 8 διδακτορικά. Δεν έχει να κάνει. Όμως, όντως, δηλαδή, διαβάζοντας κάποιος το βιβλίο, βλέπει πώς η Μάγδα αλλάζει το λεξιλογιό της κάθε φορά, χρησιμοποιώντας και δύσκολες λέξεις και εκφράσεις, έτσι ώστε να πείσει όχι μόνο με τα επιχειρήματά της που κάθε φορά αλλάζουν, κάθε θύμα της ακούει διαφορετικό τροπάριο, διαφορετικό μανιφέστο. Σε κάθε άτομο τον ταΐζει το παραμύθι που θέλει να ακούσει. Σε σημείο που αν
αυτά τα άτομα βρίσκονταν μεταξύ τους και έλεγαν «Η Μάγδα μου είπε αυτό», εμένα μου είπε το εντελώς αντίθετο. Θα λέγανε ότι η γυναίκα ή είναι τρελή ή έχει ένα σχέδιο. Αυτό όμως δεν γίνεται, γιατί δεν έρχονται ποτέ σε επαφή. Με αποτέλεσμα, ο λόγος είναι ένα απίστευτο εργαλείο και και πώς, ας πούμε, αλλάζουμε τον λόγο μας για να γίνουμε πιο ευγενικοί όταν γράφουμε ένα email, να προσπαθούμε να είμαστε πιο επίσημοι. Γιατί ο λόγος έχει δύναμη. Η γλώσσα είναι δύναμη. Έτσι. Στις σημερινές κοινωνίες υπάρχει αρκετό μίσος, Παναγιώτη. Παλιότερα θεωρείς ότι ήταν λίγο πιο δεμένοι οι άνθρωποι μεταξύ τους. Έτσι ακούω, γιατί εντάξει, πάντοτε υπήρχαν πόλεμοι, πάντοτε υπήρχαν φίλες διαμάχες, πάντοτε υπήρχαν ζήλιες. Ακούγοντας εγώ, ας πούμε, στη μικρή κοινωνία στην οποία μεγάλωσα, πώς ήταν τα πράγματα το 60, κάτι τέτοιο ακούω. Εντάξει, καμιά φορά το ακούω και με μια πρέζα αλάτι αυτό το πράγμα, όπως το λέμε στα ελληνικά. Στα αγγλικά είναι αυτό το λένε. Με μια μικρή καχυποψία, αλλά νομίζω ότι όντως, γιατί ήταν οι λιγότερες οι επιρροές, οι επιδράσεις. Δηλαδή, ήξερες πολύ λιγότερα, δεν ήξερες τι γίνεται πίσω από το βουνό, πίσω από το χωριό σου. Οπότε, ναι, νομίζω ότι οι άνθρωποι υπήρχε πιο μεγαλύτερη αλληλεγγύη παλιότερα. Αλλά νομίζω ότι ο σπόρος του κακού πάντα δεν υπάρχει. Είμαστε ικανοί για το καλό και είμαστε για το καλύτερο και είμαστε ικανοί για το χειρότερο. Γιατί άμα το πηγαίναμε έτσι, θα είχαμε γενοκτονίες μόνο τον 20ο αιώνα. Αλλά δεν έχουμε μόνο από τον 20ο αιώνα, έχουμε από αρχαιότητα των χρόνων, από την αρχή του ανθρώπινου γένους. Οπότε θεωρώ ότι ήταν λιγότερο, ειδικά στις μικρές κοινωνίες, ήταν μικρότερο αυτό το φαινόμενο όντως. Υπήρχε μεγαλύτερη συμπαράσταση. Είναι ευκολότερο να μισείς ή να αγαπάς? Στο βιβλίο εγώ υποστηρίζω ότι είναι πιο εύκολο να μισείς, γιατί το μίσος είναι ένα πιο εύκολο συναίσθημα, με την άποψη ότι δεν απαιτεί και ιδιαίτερη προσπάθεια. Αν εγώ θέλω να αγαπήσω, θα πρέπει να ανοίξω την καρδιά μου, να συναισθανθώ, να νιώσω ενσυναίσθηση, να συμπάσχω με τον άλλον, να δώσω, πολύ βασικό, να δώσω. Είναι νταραβέρι, όχι δοσοληψία με την οικονομική έννοια, η αγάπη. Πρέπει να κάνεις συμβιβασμούς. Τον εγωισμό μου, ας πούμε, σε πράγματα που θέλω. Ακριβώς. Ενώ το μίσος είναι πάρα πολύ εύκολο. Είτε πηγάζει από μέσα σου, είτε στο ξυπνάει κάποιος άλλος με τα λόγια και τις πράξεις του ή και με το μιμητισμό. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να ανοίξεις πάλι το στήθος σου, αλλά εκεί να αφήσεις να μπουν μόνο τα κακά και να ριζώσουν εκεί πέρα. Αυτό νομίζω είναι πιο εύκολο, γιατί δεν χρειάζεται ούτε να συμβιβαστείς, ούτε να δώσεις πίσω. Το μόνο που έχεις είναι να μισήσεις. Δηλαδή, ανοίξτε λίγο το Twitter. Εγώ το Twitter το χρησιμοποιώ κυρίως για να δω τι γράφουν για το Chase. Πολλοί ρωτάνε στο Twitter, λέτε να μας κοιτάνε οι Chaser, να κοιτάνε τι γράφουμε. Όλοι κοιτάμε. Εννοείται είναι ψευδόνυμα. Σας βλέπω. Εγώ δεν γράφω ποτέ. Όμως, δεν φαντάζεστε. Το τι γράφουν, το Chase δεν μπαίνει και πάρα πολλά σχόλια, γιατί πιο πολλά παίρνει το My Style Rocks. Αλλά... βέβαια. Γιατί να σχολιάσεις γνώση όταν μπορεί να σχολιάσεις ένα φουστάνι ή πώς τσακωθήκαν για ένα φουστάνι. Αλλά υπάρχει απίστευτη τοξικότητα στα social media και ειδικά στο Twitter που είναι ανώνυμο. Εγώ δεν βλέπω τόσο πολύ. Βλέπω και κάποια τοξικότητα στο Facebook ή στο Instagram που εγώ ασχολούμαι πιο πολύ με αυτά. Αλλά υπάρχει πάρα πολύ μίσος και δεν υπάρχει λόγος. Δηλαδή, μαθαίνω από κόσμο ότι μπαίνουν εκεί μόνο και μόνο για να κράξουν. Και μιλάμε άνθρωποι οι οποίοι τους εκτιμώ βαθύτατα για το πώς είναι ως γονείς, ως φίλοι, όμως έχουν αυτή την εσώτατη ανάγκη να κράξουν κάπως, να τους βγει λιγάκι, πόσο μάλλον είναι ανώνυμο, είναι το καλύτερο πράγμα. Οπότε το μίσος, είτε όταν φτάνει στον υπέρτατο βαθμό, είτε όταν απλά είναι λίγο έτσι μια κακιούλα που θέλουμε να βγάλουμε, εν υπάρχει και είναι πανεύκολο να βγει. Το πιο εύκολο πράγμα είναι να κάτσω σε μια καφετέρια και να λέω πώς είναι αυτός έτσι, πώς είναι αυτή έτσι, κοίτα, και απλά να κριτικάρω, απλά να κράζω τον κόσμο. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Πόσο πιο δύσκολο είναι να εκτιμήσεις μια καλή συμπεριφορά και να πεις, κοίτα αυτό το πράγμα που έκανε. Πρέπει να μπει στα παπούτσια του άλλου. Και πολλές φορές δεν μπαίνουμε στα παπούτσια του άλλου. Εδώ μπαίνουμε στα δικά μας παπούτσια. Δηλαδή, πολλές φορές δεν αισθανόμαστε καλά, δεν αγαπάμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Πώς, ας πούμε, να αγαπήσεις εύκολα τον άλλον. Ενώ το μίσος είναι πολύ πιο εύκολο.
βασική προϋπόθεση για να αγαπήσουμε τον άλλον είναι να αγαπάμε τον εαυτό μας. Ροξάνη, έχουμε ερωτήσεις άλλες από τον κόσμο? Ρωτήσω λίγο εγώ κάτι άλλο και μετά θα ρωτήσω λίγο και από τον κόσμο. Οι 17 κλωστές έχει βγει σε audiobook με αφήγηση του Τσαφούλια, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Αυτό ετοιμάζεται να βγει και αυτό, Ναι. ή ξέρεις κάποιον αφηγητή? Οι 17 κλωστές βγήκαν πριν λιγότερο από μια εβδομάδα. Νομίζω μέχρι και σήμερα έχει Black Friday, από ό,τι είδα. Από αύριο θα έχει πάλι την κανονική τιμή. Το ποτάμι των χιλίων τυφλών είναι σχεδόν έτοιμο. Νομίζω ότι λείπει ένα πολύ μικρό κομματάκι. Ποιος μια στιγμή, γιατί... Ορίστε. Ποιος το διαβάζει? Ποια φωνή, δεν μπορώ να πω, αλλά πιστέψτε μου, είναι από τις πιο αγαπημένες ηθοποιούς της Ελλάδος. Αχ, δεν μπορώ, μη μου το κάνεις αυτό, ξέρω ποια είναι. Δεν ξέρω. Θα δείτε, λογικά, μέσα στο Δεκέμβρη θα βγει, θέλω να πιστεύω. Γιατί είναι έτοιμο, είναι σχεδόν έτοιμο. Νομίζω δηλαδή είναι τυπικά αυτά που λείπουν. Ο Σωτήρης λέει πάρα πολύ ωραία τις κλωστές. Για να μην το ξεχάσω τώρα, γιατί μιας και είπα και μια από τις πιο αγαπημένες ηθοποιούς, μια άλλη από τις πιο αγαπημένες ηθοποιούς θα είναι για όσους είστε στην Αθήνα. Θα κάνω μια παρουσία. Εγώ κάνω γενικά παρουσίαση τώρα το ποτάμι των χιλίων τυφλών. Δηλαδή, τώρα πήγα στην Κόρινθο πριν 20 μέρες. Σε 15 μέρες, σε 20 μέρες θα είμαι Καλαμάδα και Ξυλόκαστρο. Όμως κάνω 2 επαιτειακές για τις κλωστές, επειδή σε 2 μήνες βγαίνουν. Η μία έγινε ήδη στο Χαλάνδρη και η άλλη θα γίνει στο κέντρο της Αθήνας. Θα γίνει στο Θέατρο Βρετάνια, στη Βουκουρεστίου κέντρο, τη Δευτέρα 11/12, σε 2 Δευτέρες δηλαδή, ακριβώς, τέτοια ώρα, και θα διαβάσει, ποια λέτε? Η Μπεκατόρου. Η Καραμπέτη. Είπες ηθοποιός. Μου έκανε την απίστευτη τιμή η Καριοφιλιά να δεχτεί όταν της το πρότεινα. Αυτή αγαπάει πάρα πολύ και τη λογοτεχνία εννοείται, αλλά αγαπάει πάρα πολύ και το Chase. Και το είχα μάθει εγώ και λέω... Θα έχεις σίγουρη επιτυχία και γιατί είναι το βιβλίο σου και για τους αναγνώστες που επιλέγεις. Η Άννα η Μπουτζούκη μας λέει να έρθετε και Θεσσαλονίκη και να έρθεις και Θεσσαλονίκη να κάνεις παρουσίαση. Λοιπόν, πολλές φορές μου στέλνουν, ελάτε εκεί και λέω, μα ήρθα, δεν με είδατε. Θεσσαλονίκη ήρθα, έκανα παρουσίαση τις κλωστές στην έκθεση βιβλίου το Μάιο και το ποτάμι το έκανα τον Μάρτιο. Τον Μάρτιο. Δεν είναι εύκολο να ξανάρχομαι. Η αλήθεια θέλω πάρα πολύ. Στην πρόσκληση είναι εύκολο. Τι? Να μας δίνεις την πρόσκληση. Ναι, και αυτό μπορεί να γίνει. Αλλά κάτσε. Εσάς σας είχα δει στην έκθεση του βιβλίου, δεν σας είχα δει? Ήμασταν. Ναι, ήσασταν. Πες μας λίγο, ξεκίνησες να μας λες, μας έδωσες ένα πολύ μικρό τυράκι για το επόμενο βιβλίο. Θα μας δώσεις κάτι παραπάνω? Το επόμενο βιβλίο θα βγει τον Οκτώβριο, γιατί θέλαμε... Αριθμό δεν θα έχει στον τίτλο. Έχει αριθμό, είναι μονολεκτικός ο τίτλος. Θα βγει τον Οκτώβριο, γιατί σκεφτήκαμε και με τη Διόπτα ότι είναι καλό να αφήσουμε και το ποτάμι να αναπνεύσει. Γιατί αυτή τη στιγμή, εννοείται λόγω και της σειράς, υπάρχει ένα έντονο ενδιαφέρον για τις κλωστές. Πολύ έντονο ενδιαφέρον. Είναι έτοιμο το βιβλίο όμως, έχει τελειώσει, είναι γραμμένο? Όχι, γράφεται. Και καλύτερα, γιατί είναι ένα δύσκολο βιβλίο. Γιατί κάποια στιγμή είδα, νομίζω, σε μια από τις ερωτήσεις, ποιο είναι το πιο δύσκολο βιβλίο που έχω γράψει. Είναι αυτό που γράφω τώρα. Μακράν είναι το πιο δύσκολο. Γιατί μιλάει για το Θεό. Και δεν ξεχωρίζεις, υπήρχε μια ερώτηση και αν ξεχωρίζεις και κάποιο βιβλίο από τα βιβλία σου. Ναι. Όχι. Είναι σαν τα παιδιά σου. Αγαπώ το πρώτο, τον πρωτότοκο, αγαπώ και το δευτερότοκο. Αυτή τη στιγμή θέλω πολύ να στηρίζω το δεύτερο, γιατί είναι και το καινούργιο μου, είμαι πολύ ενθουσιασμένος. Απ' την άλλη, τι να πω ψέματα, ότι είμαι στον 7ο ουρανό που το βιβλίο μου θα γίνει με αυτούς τους συντελεστές σειρά. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ. Να σας πω ότι είμαστε σε πολύ σημαντικές συζητήσεις και μάλλον θα γίνει και το ποτάμι. Και όταν λέω μάλλον... Το ήθελα να ρωτήσω. Είναι πάρα πολύ πιθανό. Δηλαδή είναι σχεδόν σίγουρο. Μπράβο.
Είναι και αυτό. Και γι' αυτό είπαμε να αργήσει λιγάκι το επόμενο βιβλίο, γιατί να αργήσει, δηλαδή να μην βγει στον χρόνο πάνω, που δεν με ενδιαφέρει να γράφω και φασόν κάθε χρόνο και από ένα βιβλίο, για να αναπνεύσουν τα βιβλία και κυρίως το δεύτερο. Για πες μας για το Θεό που είπες. Γενικά μιλάει για πώς βλέπουμε εμείς το Θεό, πώς βλέπουμε οι άνθρωποι το Θεό και πώς θεωρούμε ότι μας βλέπει Αυτός. Δηλαδή, το βασικό θέμα του είναι αυτό. Έχει πολλούς χαρακτήρες, είναι εντελώς διαφορετικό από ό,τι έχετε διαβάσει από εμένα, όσοι έχετε διαβάσει και τα δύο. Υπάρχουν πολύ περισσότεροι χαρακτήρες. Βασικά δεν είναι πάρα πολλοί, αλλά είναι όλοι σχεδόν πρωταγωνιστές, σχεδόν όλοι. Έχει απίστευτη αγωνία, δηλαδή το ποτάμι των χιλιοτυφλών είναι σαφώς πιο αγωνιώδες από τις κλωστές, γιατί οι κλωστές έχουν μια κορύφωση, που βέβαια είναι έκρηξη, είναι το μεγαλύτερο φωνικό που έγινε ποτέ στην Ελλάδα. Το ποτάμι των χιλιοτυφλών φτιάχτηκε έτσι, γράφτηκε έτσι, ώστε να είναι και το κινηματογραφικό, έχει αγωνία, όμως αυτό που θα δείτε στο επόμενο βιβλίο είναι αγωνία κάθε 5 σελίδες. Δηλαδή υπάρχουν παράλληλες ιστορίες, οι οποίες όμως είναι πολύ κοντά τα άτομα αυτά το ένα με το άλλο, δεν είναι στην άλλη ήπειρο, είναι πάρα πολύ κοντά, δηλαδή σε απόσταση μέτρων πολλές φορές. Οπότε έχει πάρα πολύ αγωνία και ταυτόχρονα είναι το πιο δύσκολο και γιατί έχει πάρα πολύ αγωνία και προσπαθώ να το ρυθμίσω αυτό έτσι ώστε να έχει, αλλά γιατί καταπιάνεται με ένα πολύ δύσκολο θέμα. Δηλαδή η έρευνα που έκανα για αυτό το βιβλίο, γιατί και αυτό είναι φανταστική ιστορία, είναι μακράν η μεγαλύτερη που έκανα. Στο πρώτο βιβλίο έκανα έρευνα στις κλωστές, πώς ήταν η ζωή στα Κύθυρα και την ιστορία την ίδια. Και αυτή η μεγάλη έρευνα, δεν μπορώ να πω. Εδώ όμως δεν έκανα έρευνα πάνω σε κάτι κοινωνικό, έκανα έρευνα σε κάτι φιλοσοφικό. Για το βιβλίο είναι ένα φιλοσοφικό thriller, εγώ έτσι το ονομάζω. Είναι φιλοσοφικό θρησκευτικό thriller. Δηλαδή νομίζω ότι καταπιάνεται με πράγματα που όλοι τα σκεφτόμαστε. Επίσης και αυτό. Αλλά με πάρα πολύ αγωνία και τώρα με τρώει να πω άλλα πράγματα, αλλά θα τα πω. Αυτό μπορώ να πω και το έχω ξαναπεί νομίζω κάπου, οπότε εντάξει, θεωρητικά. Είναι στην Ιθάκη. Πάρα πολύ ωραία. Και είναι στο σήμερα, και αυτό μπορώ να το πω. Δηλαδή, σκέφτομαι την ημέρα που θα βγει του χρόνου να είναι η ημέρα που διαδραματίζεται. Δηλαδή θα βγει, νομίζω, 9 Οκτωβρίου του 2024, θα διαδραματίζεται σε 9 Οκτωβρίου του 2024. Μπράβο, πάρα πολύ να μας τα λες, Παναγιώτη, και μας συντριγκάρεις και περιμένουμε τώρα. Χαίρομαι. Και εγώ το περιμένω πώς και πώς. Απολαμβάνω πάρα πολύ τη συγγραφή αυτού του βιβλίου. Αυτό είναι ένα τσακ παραπάνω, γιατί προσπαθώ να αλλάζω το συγγραφικό μου ύφος, προσπαθώ να μαθαίνω κι εγώ, δηλαδή θέλω να εξελίσσομαι λογοτεχνικά, αλλά γιατί καταπιάνεται όχι με πιο βαθιά, κατάλαβα βαθιά ήταν, ναι, αλλά είναι είναι πιο φιλοσοφικό το βιβλίο αυτό. Αλλά δεν θα είναι βαρύ, μη φοβάστε. Μας είχες πει πέρσι ότι θα τολμούσες και ένα σενάριο, κάτι τέτοιο θυμάμαι. Θεατρικό μπορεί να σου είχα πει. Σενάριο το σκέφτομαι και ήδη έχω αρχίσει να σου πω την αλήθεια να διαβάζω. Πώς γράφει ένα σενάριο. Κάτι ξέρω. Ναι, πολλά ξέρεις. Αλλά γράφω ένα θεατρικό. Το ξεκίνησα πέρυσι, το έχω αφήσει λιγάκι. Ο Τσακούλιας μου έβαλε την ιδέα να γράψω θεατρικό. Αλλά το αφήνω, το ξαναπιάνω, γιατί κάνω πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή ο κόσμος ξέρει κάποια πράγματα που κάνω και δεν ξέρει ότι κάνω άλλα μισά. Δηλαδή εγώ κάνω και ιδιαίτερα, διδάσκω. Τώρα είμαι στο γραφείο μου αυτή τη στιγμή. Κάνω μεταφράσεις. Ορίστε. Αγγλικά, ισπανικά. Αγγλικά, ισπανικά. Οπότε αυτή τη στιγμή έχω 7 μαθητές. Δεν θα βάλω άλλους, φέτος δεν προλαβαίνω. Ετοιμάζω όμως κάποια project καινούργια, τα οποία έχουν όλα σχέση με τη γνώση και είμαι πολύ ενθουσιασμένος και για τα δύο. Δεν θα πω ακόμα, γιατί είναι ακόμα πολύ σε βρεφικό στάδιο, αλλά θεωρητικά θα έχουν ξεκινήσει και τα δύο Φλεβάρι, Μάρτι, Απρίλη, maximum θα έχουν ξεκινήσει. Και οπότε κάνω πάρα πολλά πράγματα και καμιά φορά πάω να πιάσω το ένα και λέω άστο καλύτερα, άστο θεατρικό, το θεατρικό δεν βιαζόμαστε, να είμαστε καλά, θα βγει του χρόνου.
Τίποτα να μην βιάζεσαι, να τα δουλεύεις έτσι όμορφα όπως τα κάνεις. Αυτό που είπες ότι δεν σε ενδιαφέρει να βγάζεις κάθε χρόνο και ένα βιβλίο, να βγαίνει ένα ωραίο αποτέλεσμα. Ροξάνη, έχουμε ερωτήσεις, σχόλια, έχουμε πάρα πολλά, αλλά δεν γίνεται να τα διαβάσουμε όλα τώρα, έτσι δεν είναι? Δεν γίνεται όλα να τα διαβάσουμε, όχι, νομίζω τις ερωτήσεις τις έχουμε πει τις περισσότερες. Είναι σχόλια του πόσο ωραία τα λέει και πόσο ενδιαφέροντα είναι αυτά που μας λέει. Θα ήθελα τις προσκλήσεις όταν κάνεις κάτι να μου τις δίνεις και να τις ανεβάζω, γιατί ο κόσμος ενδιαφέρεται. Και στα σχόλια μπορείς να βάλεις και το podcast ή σε ξεχωριστή ανάρτηση, αν θες. Όχι, μπορώ να βάλω το βερβινιώτικο ιδίωμα και να βάλω τα άλλα 3 βιβλία και το podcast, όποιος θέλει να τα αναζητήσει. Έτσι, βάλτε τα λίγο, φτιάξτε τα μου έτσι ωραία και πώς τα αρέτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν πάλι μαζί μας και στο τρίτο σε θέλουμε εδώ. Το κλείνουμε από τώρα. Εννοείται. Στο είπα και στην αρχή. Είστε από τα πρώτα άτομα που με πιστέψανε, γιατί δεν ήμουν πάντοτε ούτε στην τηλεόραση. Πριν 2 χρόνια δεν ήξερα τη μάνα μου. Και υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι. Γιατί εμφανίστηκα από το πουθενά στη λογοτεχνία. Και με πίστεψαν από την αρχή και αυτό εγώ το εκτιμώ πάρα πολύ. Κάνετε μια εξαιρετική δουλειά και μου αρέσει και όλη πώς γίνεται αυτή η διαδικασία. Δηλαδή είναι ένα είδος, επειδή είναι live, αλλά ταυτόχρονα συμμετέχει. Ναι, και συμμετέχει ο κόσμος. Μου αρέσει πάρα πολύ. Κάτι άσχετο τελευταίο. Γιατί είσαι τόσο σοβαρός στις φωτογραφίες, βγαίνεις έτσι? Γιατί βγαίνεις τόσο... Για το παίζω εγώ. Του λέω, στείλε μου μια φωτογραφία να κάνω το μπάνερ, τι σου λέω κάθε φορά? Αυτή που σας έστειλα είναι αυτή που έχω και στο εξώφυλλο. Και μου άρεσε. Γενικά είμαι χαμογελαστός, το βλέπετε και εδώ και στο Chase, εγώ συνέχεια γελάω. Αλλά εντάξει, δεν ξέρω, δεν έχω δει και πάρα πολλούς συγγραφείς να έχουν χαμογελαστή φωτογραφία. Συνήθως είναι λίγο πιο σοβαροί. Ωραιότατες. Εντάξει. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλή επιτυχία σε όλα που την έχεις. Ο κόσμος αγαπάει πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ και ευχαριστώ πάρα πολύ τον κόσμο και για το Chase που το βλέπω στο δρόμο. Είναι πολύ γλυκό αυτό που συμβαίνει. Θα σας πω κλείνοντας με ένα πάρα πολύ αστείο που έγινε χτες προχτές. Περπατούσα στο δρόμο στην Ερμού, τον κεντρικό δρόμο της Αθήνας, και ήταν μια κυρία γύρω στα 50 και μια κοπέλα γύρω στα 25. Και όπως περπατούσα εγώ με τα ακουστικά μου, συνήθως γενικά δεν με γνωρίζουν και είναι καλό αυτό. Αλλά με γνώρισε η γυναίκα τέλος πάντων και άρχισε να λέει κάτι, βγάζω και μου λέει: «Αχ, είσαι πολύ καλός, είσαι φοβερός και σε ακούω και όλα αυτά. Αχ, και είσαι και ωραίο, πιο ωραίος από κοντά». Και ήταν η κόρη και της έκανε: «Μαμά, μαζέψω». Και εγώ λέω τον Γιώργο τώρα, το γιο μου, κάντε ησυχία γιατί έχω συνέντευξη. Με ποιον έχεις? Λέω, με το Γεράκι. Αχ, μαμά, να έρθω να το πω ένα γεια. Όχι, παιδί. Να έρθει. Λοιπόν, ευχαριστούμε και τον κόσμο. Παναγιώτη μου, καλές γιορτές με υγεία και καλή επιτυχία σε ό,τι κάνεις. Ευχαριστώ. Καλές γιορτές σε όλο τον κόσμο. Να περάσει όμορφα με τους αγαπημένους του αυτές τις γιορτές. Με υγεία, να έχουμε όνειρα και να μην έχουμε αυτό που βλέπω κάθε Χριστούγεννα, που η χρονιά με πέθανε το 23. Δεν είναι ο χρόνος, είναι κάτι άχρονο. Έτσι. Οπότε αυτά που δεν μπορούμε να τα... Με το που αρχίζει νέα χρονιά αρχίζουν άντε να φύγει γιατί μπήκε άσχημα. Ναι. Αυτά που δεν μπορούμε να τα ελέγξουμε, εννοείται ότι δεν μπορούμε να τα ελέγξουμε. Όμως, να ξέρουμε ότι ένα μεγάλο κομμάτι της ευτυχίας και της ισορροπίας μας εξαρτάται από τον ίδιο τον εαυτό μας. Δηλαδή, και αν το πιστέψουμε, και δεν μιλάω για ενέργειες τώρα και τέτοια πράγματα, εγώ σας είπα δεν είμαι από αυτής της... Μπορεί να υπάρχουν, αλλά είναι ότι υπάρχουν πράγματα που μπορούμε να κάνουμε εμείς στην καθημερινότητά μας, τα οποία μπορεί να μας φέρουν μια ισορροπία, αρκεί να τα αναγνωρίσουμε και όχι απλά να μεμψημυρούμε. Εγώ δεν μπορώ τη μεμψημυρία χωρίς λόγο. Να υπάρχει λόγος, τότε να το καταλάβω. Ο άτομος δεν υπάρχει και είναι απλά να έχουμε να λέμε, τότε απλά νομίζω ότι ζούμε σε λιμνάζοντα νερά χωρίς λόγο. Ενώ μπορούμε κάλλιστα απλά να τα κλωτσίσουμε και να συνεχίσουμε. Πολύ ωραίο το μήνυμα αυτό για το κλείσιμο.
Καλό βράδυ σε όλους. Καλό Καλό βράδυ. βράδυ. Γεια σας. Γεια σας.